Καλησπέρα, κυρίες και κύριοι. Χαίρομαι πολύ που είμαι μαζί σας και πιο πολύ απ' όλα χαίρομαι γιατί έχετε ονομάσει το φόρουμ Αριστοτέλης Φόρουμ. Γιατί θέλω να σας πω ότι πριν από 1 χρόνο περίπου είχαμε κάνει, η Επιτροπή Κεφαλαγοράς, είχαμε διοργανώσει ένα συνέδριο. Μάλιστα, για την ακρίβεια, είχαμε διοργανώσει μια ετήσια σύνοδο όλων των εποπτών κεφαλαγοράς του κόσμου στα πλαίσια της ΑΙΟΣΚΟ. Και αντίστοιχα έκανε και η Επιτροπή Κεφαλαγοράς το δικό της το συνέδριο, που ήρθαν ομιλητές από όλο τον κόσμο. Και στη δικιά μου εισαγωγική ομιλία είχα πει για τον Αριστοτέλη. Και όλοι τότε καταλάβανε ότι ο Αριστοτέλης έβαλε τα θεμέλια όλου αυτού που συζητάμε τώρα για την κλιματική κρίση. Γιατί ήταν ο πρώτος που έθεσε τα θεμέλια της επιστήμης μετεωρολογίας και μάλιστα μελετούσε μεμονωμένα φυσικά φαινόμενα, τις αλληλεπιδράσεις τους και τον αντίκτυπό τους στη μεταβολή των καιρικών συνθηκών. Δηλαδή, μελέτησε το κλίμα. Και όταν τους το είπα αυτό, είχαν χαρεί πάρα πολύ, γιατί ένα από τα μεγάλες θεματικές που είχαμε ήταν το θέμα του κλίματος και πώς το κλίμα έχει φτάσει να επηρεάζει τελικά τόσο πολύ τη ζωή μας, που όχι απλά επηρεάζει τη ζωή μας, επηρεάζει και την επιχειρηματικότητα, και ερχόμαστε σήμερα να έχουμε ένα τεράστιο θεσμικό πλαίσιο, το οποίο έχει γίνει και το οποίο θα σας πω μερικά πράγματα για να μην σας κουράσω, και με βάση το οποίο θα πρέπει να συμμορφώνονται οι εταιρείες αυτές οι οποίες πρέπει να ενσωματώσουν τα κριτήρια ESG. Λοιπόν, να ξεκινήσω λέγοντας ότι η Ευρώπη σήμερα κρατάει τα σκύπτρα ως η πιο αναπτυγμένη αγορά βιώσιμων επενδύσεων. Η συζήτηση για τα θέματα αυτά ξεκίνησε προφανώς, όπως είπα και στην αρχή, για να αντιμετωπίσουμε την κλιματική αλλαγή. Από το 19, με την Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία, το θέμα αυτό αποτελεί κεντρική πολιτική της Ευρώπης. Συγκεκριμένα, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή από το 19 έθεσε ως αναπτυξιακή στρατηγική ολόκληρης της Ευρώπης τη μετάβαση σε μια καθαρή κυκλική οικονομία. Και πώς? Με την εκνωστή σε όλους Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία. Άρα, η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία, το πρόγραμμα δράσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα βιώσιμα χρηματοοικονομικά, το Action Plan on Sustainable Finance, και η επικυροποιημένη Ευρωπαϊκή Στρατηγική που υιοθετήθηκε τον Ιούλιο του 2021, το Renewed Sustainable Finance Strategy, για τα θέματα της βιωσιμότητας στο χρηματοοικονομικό τομέα, αποτελούν τους βασικούς άξονες της ευρωπαϊκής πολιτικής. Στόχος είναι να μετατραπεί η Ένωση σε μια οικονομία κλιματικά ουδέτερη, με μηδενικές καθαρές εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου έως το 2050, και η οικονομική ανάπτυξη να αποσυνδεθεί ή να επιτυχάνεται με κατανάλωση πόρων εντός βιώσιμων ορίων. Δεδομένης της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας και των κεφαλαίων που θα διατεθούν για το μετασχηματισμό αυτό της ευρωπαϊκής οικονομίας και τη στροφή σε οικονομικές δραστηριότητες που ενσωματώνουν τη βιώσιμη ανάπτυξη, η ενσωμάτωση των κριτηρίων αυτών ESG, τι είναι ESG? Περιβάλλον, E, environment, S, κοινωνία, G, governance, διακυβέρνηση. Η ενσωμάτωση, λοιπόν, αποτελεί μονόδρομο. Εγώ θέλω να σας πω ότι το ESG, για να είναι πιο κατανοητό σε κάποιους οι οποίοι ξεκινάνε να βλέπουν τώρα τα θέματα αυτά, το έχω πει με πολύ πιο απλά λόγια. Αφορά το ESG περιβαλλοντικά από το E και κοινωνικά από το social, υπεύθυνες εταιρείες και εταιρείες που έχουν σωστό τρόπο διακυβέρνησης, ώστε να ενσωματώνουν όλα αυτά τα θέματα που μιλάμε για το περιβάλλον και για την κοινωνία. Άρα το ESG με απλά λόγια είναι αυτό. Μιλάμε για υπεύθυνες περιβαλλοντικά και κοινωνικά εταιρείες με σωστή διακυβέρνηση. Απλά θέλω να πω το εξής, το οποίο το συζητιέται όλο και περισσότερο, και πόσο μάλλον από εμάς είμαστε άνθρωποι της κεφαλαγοράς. Η μετάβαση αυτή συνεπάγεται ένα υψηλό κόστος. Κάτι το οποίο έχει έρθει να αντιμετωπίσει το επενδυτικό σχέδιο της Ευρωπαϊκής Πράσινης Συμφωνίας, το οποίο ονομάζεται Βιώσιμη Ευρώπη. Δεν είναι εύκολη, όχι μόνο γιατί έχει κόστος, όπως είπα, αλλά γιατί ενέχει και κινδύνους, όπως οποιαδήποτε μετάβαση άλλωστε. Αποτελεί μια πρόκληση πολύ σημαντική, αλλά μπορώ να πω ότι ταυτόχρονα είναι και μια ευκαιρία. Ειδικά για τις ελληνικές επιχειρήσεις. Γιατί αν αξιοποιήσουν τη χρηματοδότηση που υπάρχει, τότε μπορούν να επενδύσουν στο μετασχηματισμό τους μέσω καινοτομίας και να διασφαλίσουν έτσι την ανταγωνιστικότητά τους στο διεθνές περιβάλλον. Άρα, θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Η σημασία που δίνεται, και έχουμε και κάποιους ανθρώπους αγοράς, κύριε Ρούπα, εδώ, η σημασία που δίνεται πλέον από τις αγορές, από τους επενδυτές, είναι ολοένα και μεγαλύτερη στο θέμα του ESG. Και άρα οι εταιρείες καλούνται να ενσωματώσουν τα κριτήρια αυτά ESG και να ευθυγραμμιστούν με αυτά.
Και για μένα είναι κάτι το οποίο είναι απόλυτα φυσιολογικό, γιατί τα κριτήρια αυτά δεν είναι τίποτα άλλο από μια εκπλήρωση της απέτησης, αν θέλετε, των καταναλωτών και των επενδυτών αντίστοιχα για κοινωνικά και περιβαλλοντικά υπεύθυνες εταιρείες και βέβαια της απέτησης για διαφάνεια. Και αυτό είναι κάτι το οποίο αφορά πάρα πολύ, ειδικά σε θέματα κεφάλαια αγοράς. Εστιάζοντας τώρα στις εισηγμένες εταιρείες και στην εταιρική διακυβέρνηση, που αποτελεί έναν από τους πυλώνες της βιώσιμης χρηματοδότησης, θέλω να πω ότι στο νέο αυτό περιβάλλον οι εισηγμένες εταιρείες απαιτείται πρώτες από όλους να εφαρμόσουν στρατηγικές ευθυγράμμισης με τα κριτήρια ESG και να αναπτύξουν μια στρατηγική ως προς το πώς θα ενσωματώσουν τα κριτήρια αυτά. Άρα, το πρώτο που ζητάει κάποιος από τις εταιρείες είναι να φτιάξουν τη στρατηγική τους. Να δούνε τι σημαίνει να είμαι περιβαλλοντικά υπεύθυνη, πώς θα ενσωματώσω τα κριτήρια αυτά για να είμαι όλο και πιο ευαισθητοποιημένο στο θέμα του περιβάλλοντος. Αντίστοιχα, πώς θα ενσωματώσω τα κριτήρια για την κοινωνία για να ευαισθητοποιηθώ και έτσι αυτό να μπορέσω να φτιάξω τη στρατηγική μου. Άρα, πρώτα απ' όλα είναι η στρατηγική. Και το δεύτερο κομμάτι, το οποίο έχει να κάνει πλέον με την εποπτεία τη δικιά μας και όποιο είναι επόπτη, εν πάση περιπτώσει, έχει να κάνει στη συνέχεια με τη γνωστοποίηση. Γιατί αφού γίνει η ενσωμάτωση, στη συνέχεια καλούνται με μια νομοθεσία που αυτή τη στιγμή είναι τεράστια και πολύπλοκη, να γνωστοποιήσουν και να δώσουν ενημέρωση προς το κοινό, προς το επενδυτικό κοινό, σε σχέση με τα κριτήρια που έχουν ενσωματώσει και πώς τα έχουν ενσωματώσει. Θα πω δύο λόγια για να μην σας κουράσω για το θεσμικό πλαίσιο και για το ρόλο της Επιτροπής Κεφαλαίου Αγοράς, για να δούμε πώς συνδεόμαστε εμείς με όλο αυτό το κομμάτι. Το ενωσιακό λοιπόν δίκαιο απαιτεί ήδη από ορισμένες μεγάλες ανώνυμες εταιρείες να δημοσιοποιούν στοιχεία, πληροφορίες σχετικά με τον τρόπο που λειτουργούν και διαχειρίζονται τις κοινωνικές και τις περιβαλλοντικές προκλήσεις. Και αυτό πρέπει να πω ότι βοηθάει όλα τα ενδιαφερόμενα μέρη για να αξιολογήσουν τις μη χρηματοοικονομικές επιδόσεις αυτών των μεγάλων εταιριών και τις ενθαρρύνει να αναπτύξουν μια υπεύθυνη προσέγγιση. Τώρα, το θεσμικό πλαίσιο περιλαμβάνει καταρχάς κάποιους κανονισμούς, τους οποίους τους έχετε ακούσει όλοι. Ο ένας είναι ο κανονισμός ταξινομίας του 2020-852, που επιτρέπει στις χρηματοπιστωτικές και στις μη χρηματοπιστωτικές εταιρείες να χρησιμοποιούν ένα κοινό ορισμό των οικονομικών δραστηριοτήτων που συμβάλλουν για το θέμα των βιώσιμων, για τους περιβαλλοντικούς στόχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ούτως ώστε, τι σημαίνει αυτό? Όταν λέμε ταξινομία, σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχει μια συγκεκριμένη ταξινόμηση, ούτως ώστε να υπάρχει ένας κοινός ορισμός. Υπάρχουν 6 περιβαλλοντικοί στόχοι, δεν θα αναφερθώ στον καθένα από αυτούς, αλλά αυτή τη στιγμή μιλάμε για ένα πολύπλοκο, αν θέλετε, πλαίσιο που υπάρχουν και εκτελεστικοί κανονισμοί και έχουν βγει και Q&As κλπ. Υπάρχει ο δεύτερος μεγάλος κανονισμός, ο οποίος αφορά τους επενδυτές, τους διαχειριστές κεφαλαίων, και μάλιστα είναι ο πιο εξελιγμένος από όλους, είναι ο λεγόμενος SFDR, αφορά τις γνωστοποίησεις των asset managers, μιλάμε δυστυχώς στα αγγλικά, των διαχειριστών κεφαλαίων, και υπάρχει υποχρέωση να γνωστοποιήσουν, για παράδειγμα, τα αμοιβαία κεφάλαια, αν είναι sustainable, αν είναι βιώσιμα ή όχι και σε τι βαθμό. Υπάρχουν τα λεγόμενα πράσινα κεφάλαια του άρθρου 8 που έχουν στόχους βιωσιμότητας, που δεν επενδύουν σε βιώσιμες επενδύσεις, και του άρθρου 9 που επενδύουν σε βιώσιμες επενδύσεις. Στην Ελλάδα έχουμε άρθρο 8 κυρίως. Η ΕΣΜΑ, που είναι η Ευρωπαϊκή Αρχή Κινητών Αξιών και Αγορών, έχει από το Μάιο του 2022 εκδώσει ήδη ένα supervisory briefing, το οποίο το ακολουθούμε όλες οι εποπτικές αρχές και το οποίο διευκρινίζει ακριβώς πώς θα εξειδικευθούν τα θέματα αυτά της εφαρμογής του SFDR όσον αφορά την ενσωμάτωση των κινδύνων βιωσιμότητας στον τρόπο λειτουργίας μιας εταιρείας και πώς θα διαχειριστεί τον κίνδυνο. Και το δεύτερο, πώς θα γίνονται οι γνωστοποίησεις των αμοιβαίων κεφαλαίων και funds στα θέματα βιωσιμότητας. Και εμείς, σαν Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς, έχουμε ετοιμάσει σχετική ανακοίνωση. Με βάση αυτό, έχουμε κάνει μάλιστα και μια κοινή εποπτική άσκηση και 27 για να δούμε πώς ακριβώς οι εταιρείες έχουν προχωρήσει στην εφαρμογή του κανονισμού. Και πρέπει να σας πω ότι είναι τεράστιο βάρος η ενημέρωση και η κατανόηση των θεμάτων αυτών, που απαιτεί πολύ μεγάλη τεχνογνωσία. Ο τρίτος κανονισμός που έχει πολύ μεγάλη σημασία έχει να κάνει, είναι ο λεγόμενος, θα τον ακούσετε πάρα πολύ τον τελευταίο καιρό, CSRD, Corporate Sustainability Reporting, ο οποίος αντικαθιστά την ισχύουσα οδηγία η οποία υπάρχει και είναι η λεγόμενη NFRD, η οποία αυτή τη στιγμή έχει ασωματωθεί η NFRD στην Ελλάδα με το άρθρο 151 του 4548 για τις μεγάλες εταιρείες που οφείλουν να ενημερώνουν, οφείλουν να βγάζουν έκθεση για τη μη χρηματοοικονομική τους πληροφόρηση. Έρχεται λοιπόν αυτή η νέα οδηγία, η οποία αντικαθιστά την NFRD και η οποία έχει οθετηθεί από τα ευρωπαϊκά όργανα και αναμένεται
στο εξής, να γίνει και νόμος του ελληνικού κράτους. Και μάλιστα αυτή τη χρονική στιγμή είναι σε διαβούλευση, αν δεν κάνω λάθος, και η νομοθεσία η οποία ενσωματώνει τη CSRD. Η CSRD, θα σας πω ότι απλά προβλέπει την υιοθέτηση προτύπων αναφοράς βιωσιμότητας Ευρωπαϊκής Ένωσης με πεδίο εφαρμογής πολύ μεγαλύτερο, πολύ ευρύτερο σε σχέση με αυτό που υπήρχε μέχρι σήμερα, της ENFRD, και πολύ πιο αυστηρές και αναλυτικές υποχρεώσεις γνωστοποίησεων. Εισάγει τη μεθοδολογική προσέγγιση που θα διασφαλίσει στις εταιρείες την ενοποίηση της χρηματοοικονομικής με τη μη χρηματοοικονομική πληροφόρηση, θα ενοποιηθούν και θα δημιουργηθεί ένα integrated report, ένα δηλαδή μια συνολική έκθεση, η οποία θα ποσοτικοποιεί τις επιπτώσεις της κλιματικής αλλαγής στις χρηματοοικονομικές καταστάσεις της κάθε εταιρείας, με τρόπο που να διασφαλίζει τη συνάφεια και μια συγκρίσιμη μεθοδολογική προσέγγιση. Γιατί ο στόχος όλης αυτής της νομοθεσίας είναι να υπάρχουν στοιχεία τα οποία είναι συγκρίσιμα. Άρα, με την ίδια λογική προχωράει και η νέα αυτή οδηγία. Έρχεται λοιπόν, όπως είπα, να αντικαταστήσει και να δημιουργήσει νέες, ακόμη πιο λεπτομερείς εκθέσεις βιωσιμότητας, ενώ βέβαια αφορά σε ένα πολύ μεγαλύτερο αριθμό εισηγμένων εταιριών σε ευρωπαϊκό επίπεδο και σε ελληνικό προφανώς. Δεδομένου ότι πλέον των ποιοτικών και ποσοτικών στοιχείων πάνω σε θέματα περιβαλλοντικού, κοινωνικού και εργασιακού ενδιαφέροντος θα απαιτηθούν και γνωστοποιήσεις και για άλλα θέματα βιωσιμότητας, όπως είναι η στρατηγική, η διακυβέρνηση και οι πολιτικές, αντιλαμβάνεται κανένας ότι έχει αυξηθεί πάρα πολύ τόσο ο όγκος της πληροφόρησης που θα δίδεται στο εξής, αλλά όσο και η ποιότητα των απαιτούμενων πληροφοριών. Ζητάμε πολύ περισσότερα στοιχεία, πολύ πιο ποιοτικά στοιχεία στο εξής. Εισάγονται μια σειρά από υποχρεώσεις, αφορά όλες τις μεγάλες εταιρείες και τις εισηγμένες εταιρείες, ανεξάρτητα τον κλάδο, και περιλαμβάνει περισσότερα ζητήματα βιωσιμότητας, όπως κοινωνικά και ανθρώπινα δικαιώματα, διαφορετικότητα και συμπερίληψη, μετριασμό και προσαρμογή στις επιπτώσεις κλιματικής αλλαγής. Ισχύει, όπως ανέφερα, για όλες τις εισηγμένες εταιρείες, εκτός από τις πολύ μικρές. Αν και οι εισηγμένες μικρομεσαίες εμπίπτουν στο πεδίο εφαρμογής, έχουν προθεσμία ως την 1η Ιανουαρίου του 2026 για να συμμορφωθούμε στις αυτές που δεν εμπίπτουν, γιατί όσες είναι στην NFRD, ήδη από του χρόνου, με ημερομηνία αναφοράς 31 Δεκάτου 2024, οφείλουν να γνωστοποιήσουν με βάση την οδηγία αυτή. Οι υπόλοιπες έχουν μια σταδιακή προσαρμογή, ανάλογα αν είναι μικρές ή μεγάλες. Το 26 είναι οι υπόλοιπες εταιρείες εισηγμένες που δεν υπόκεινται σήμερα στην NFRD, και το 27, με οικονομικές καταστάσεις του 26, 31 Δεκάτου 26, είναι για τις εισηγμένες μικρομεσαίες επιχειρήσεις, τα μικρά και μη πολύπλοκα πιστωτικά ιδρύματα και τις εξαρτημένες ασφαλιστικές επιχειρήσεις, και το 29 για τις οικονομικές καταστάσεις του 28 για επιχειρήσεις τρίτων χωρών με καθαρό κύκλο εργασιών άνω των 150 εκατομμυρίων. Λοιπόν, οι λεπτομερείς επίσης απαιτήσεις που διέπουν τον τρόπο με τον οποίο οι εταιρείες πρέπει να αναφέρουν τις πληροφορίες τους παρέχονται από τα ευρωπαϊκά πρότυπα αναφοράς βιωσιμότητας, που είναι κάτι καινούριο, τα λεγόμενα European Sustainability Reporting Standards, τα οποία τώρα έχουν σχεδιαστεί, τώρα έχουν ολοκληρωθεί και συνεπώς θα ξεκινήσει να γίνεται η γνωστοποίηση με βάση τα standards αυτά, με βάση αυτά τα πρότυπα. Η Επιτροπή, γιατί συμμετέχει σε όλο αυτό? Η Επιτροπή λοιπόν συμμετέχει ενεργά αυτή τη στιγμή στη διαδικασία μετάβασης, η Επιτροπή Κεφαλαίου θα πω, προς τη βιώσιμη οικονομία, γιατί ως εποπτική αρχή συμμετέχουμε μαζί με τους υπόλοιπους επόπτες στη δημιουργία του Level 2, δηλαδή της δευτερογενούς νομοθεσίας, η οποία εξειδικεύει την νομοθεσία η οποία είναι η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Και επίσης συμμετέχουμε και στις τρεις ευρωπαϊκές, στη Μεικτή Επιτροπή, το Joint Committee των τριών Ευρωπαϊκών Εποπτικών Αρχών, η οποία αυτή η Μεικτή Επιτροπή είναι επιφορτισμένη με την επεξεργασία επίσης άλλων εφαρμοστικών διατάξεων του θεσμικού πλαισίου για τις γνωστοποιήσεις. Ιδιαίτερη έμφαση, θέλω να σας πω, τον τελευταίο καιρό έχει δοθεί από εμάς στο κομμάτι της αποφυγής του greenwashing. Και όταν λέω από εμάς, εννοώ από όλους τους Ευρωπαίους. Και μάλιστα πρόσφατα η ΕΣΜΑ, η Ευρωπαϊκή Αρχή Κινητών Αξιών και Αγορών, εξέδωσε μία έκθεση ειδικά για το greenwashing, το οποίο σίγουρα το έχετε ακούσει και είναι πολύ σημαντικό. Και θα τελειώσω με τα νέα θέματα, τα οποία θα μας απασχολήσουν στο επόμενο χρονικό διάστημα. Προφανώς είναι η τελική υιοθέτηση της οδηγίας της CSRD όταν θα γίνει ελληνικός νόμος, η εξειδίκευση κάποιων στόχων περιβαλλοντικών του ταξόνομη σε ευρωπαϊκό επίπεδο, ενέργειες που πρέπει να γίνουν για το S και το G, γιατί έχουν γίνει πολλά για το E, για το environment, για το περιβάλλον, αλλά δεν έχουν γίνει πάρα πολλά ακόμα για την κοινωνία και για τη διακυβέρνηση. Οπότε περιμένουμε και άλλες ενέργειες.
και θα δούμε μια νέα οπτική ενδεχομένως με βάση αν σκεφτεί κανείς και τις γεωπολιτικές προκλήσεις οι οποίες υπάρχουν και πώς ακριβώς συνδέεται αυτό με το θέμα κοινωνία. Το φαινόμενο του greenwashing, το οποίο είναι ιδιαίτερα πολυσχηδές και διερευνάται και θα συνεχιστεί πλέον να δούμε η υλοποίηση και πώς εμείς σαν επόπτες θα έρθουμε να δούμε σιγά-σιγά τα θέματα του greenwashing. Το θέμα των αξιολογητών για τα κριτήρια ESG, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει νέο πλαίσιο το οποίο πρέπει να πιστοποιούνται πλέον οι αξιολογητές. Τα πράσινα ομόλογα, το πλαίσιο για το EU Green Bond Standard, το οποίο είναι πρόσφατο και θα δούμε σιγά-σιγά πώς θα εφαρμοστεί. Και άρα μιλάμε συμπερασματικά για ένα πλαίσιο το οποίο είναι ραγδαία εξελισσόμενο, απαιτεί ισχυρή προσπάθεια για ενημέρωση όλων, για παρακολούθηση και για προσαρμογή. Εμείς, σαν Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς, έχουμε προσπαθήσει και έχουμε βγει και έχουμε κάνει σεμινάρια και διάφορες δράσεις, ώστε να βοηθήσουμε στην ενημέρωση. Και θέλω να πω και κάτι το οποίο είπα στην αρχή. Αυτή η μετάβαση έχει κόστος, όπως είπα, και απαιτεί πολύ μεγάλες προσπάθειες και προσαρμογής και εκπαίδευσης, αλλά και αφομοίωσης του νέου πλαισίου και τη νέα κουλτούρα αυτή των επενδύσεων, ακόμα και τώρα που μιλάμε σε μια τρέχουσα περίοδο αναταράξεων, ακόμα και τώρα που υπάρχει μια αμφισβήτηση αν τελικά μιλάμε για βιωσιμότητα και αν θα συνεχιστεί αυτή η κατεύθυνση βιωσιμότητας ή όχι. Γιατί ξέρουμε με την Αμερική ότι μπορεί να μην πάει ακριβώς στην κατεύθυνση που θέλουμε. Πάντως, η Ευρώπη έχει τη δέσμευση, προχωράει, η Ελλάδα προχωράει και αυτή μαζί με τις υπόλοιπες χώρες και θέλω να πω ότι στο τέλος της ημέρας αποτελεί και ένα καλό, γιατί είναι πολύ σημαντικό να αφήσουμε την παρακαταθήκη ενός βιώσιμου μέλλον για τις επόμενες γενιές. Σας ευχαριστώ πολύ.